Φίλοι μου χρυσοδύρες, γεια σας. Σήμερα συνεχίζουμε τα εκπαιδευτικά βίντεο. Εγώ και ο συνεργάτης μου θα σας δείξουμε πάρα πολλά μυστικά και θα παρουσιάσουμε το αγαπημένο μου μηχάνημα, το IBAT, αυτό που χρησιμοποιώ εγώ σαν Μπολατίδης, στις εξορμήσεις που έχω έξω στο έδαφος και για χόμπι και για θησαυρούς. Ένα επαγγελματικό μηχάνημα που μπορεί να βρει τα πάντα μόνο στο IBAT. 36 αναγνευτές, τεχνολογίες, τεχνοδοσίες και νέες καινοτόμες έχουν περάσει σε αυτό το μαγικό μηχάνημα. Για μένα, το πολυβόλο, 12 προγράμματα, μπορούμε να φτιάξουμε το δικό μας πρόγραμμα 1 και 2 για να μπορούμε έξω να βρίσκουμε τους στόχους ευχάριστα και το χόμπι μας να γίνει καλό. Θα σας κάνω μια εισαγωγή σε μερικά πράγματα τα οποία για να μάθετε μια μεγάλη αλήθεια από το κανάλι μου και από μένα τον ίδιο τον Μπολατίδη, και η τεχνική μου και η ηλεκτρονική μου, όλο αυτό το team που διαθέτει η εταιρεία Μπολατίδης Group, έχει ασχοληθεί πολλά χρόνια με τους αναγνευτές μετάλλων και πάντα προσπαθάει να δώσει τα καλύτερα μηχανήματα που να δώσουν χαρά σε πολλούς χρυσοθύρες, να βρουν αντικείμενα που άλλα μηχανήματα δεν είχαν τη δυνατότητα να μπορέσουν να φτάσουν έστω και στο 30-40% στη δυνατότητα που έχει το IBAT. Όταν παρουσιάζω αυτό το μηχάνημα, μέσα στο μυαλό μου γίνεται μια επανάσταση, έρχονται πάρα πολλά κομμάτια έξω από την ύπαιθρο που με έχουν δώσει χαρά. Θα είναι ένα ιδιαίτερο βίντεο, διαφορετικό από όλα τα άλλα, καλό, σύγχρονο, για να σας πούμε όλη την αλήθεια. Τι θα σας πω για αυτό το μηχάνημα. Αυτό το μηχάνημα μπορεί να βρει από φυσικό χρυσό ως ένα μεγάλο θησαυρό, ένα καζάνι. Μπορεί να χτυπήσει τις επιφάνειες. Ένα αντικείμενο, παράδειγμα ένα κέρμα, ένα νόμισμα, έχει μειονεκτήματα, έχει πλεονεκτήματα, κανένα μηχάνημα δεν είναι τέλειο. Απλώς αυτό έχει αγγίξει την τελειότητα. Για το 2021, στον τελευταίο αιώνα, δεν μπορούν 5 μηχανήματα και 10 να φτάσουν στις δυνατότητες που χαρίζει αυτό το μηχάνημα στο χειριστή. Το πρώτο κομμάτι όμως που πρέπει να ξέρουμε όλοι εμείς οι χρυσοθύρες, οι παλιοί το γνωρίζουν, είναι να υπάρχει ένα αντικείμενο να κρύφτηκε από κάποιον είτε μπέι Τούρκο, είτε από έναν αντάρτη, είτε από έναν άνθρωπο, για να μην μακροχρονούμε και βασανιζόμαστε, για να κάνουμε τη συζήτηση μας καλύτερη, για να είναι η ψυχή μας γαλήνη πιο όμορφη. Όταν μπαίνει ένα βαρελάκι με λίρες ή μια κάσα με λίρες μέσα στο έδαφος, το μηχάνημα θα τα βρει. Όταν θα μπει ένα νόμισμα, πάλι το μηχάνημα θα το βρει. Όταν θα μπει μια κονσέρβα, το μηχάνημα θα το βρει. Όταν μια σφαίρα από τον πόλεμο είναι χαμένη μέσα στο έδαφος ή κρυμμένη, ή μια κάσα θα τη βρει. Τι θέλω να πω. Βασικό κομμάτι, να υπάρχει το αντικείμενο μέσα στη γη. Δεύτερο, το καλύτερο μηχάνημα του κόσμου, το IBAT, όποιος χειριστής το έχει στα χέρια του, πρέπει να διαβάσει λίγο παραπάνω, πρέπει να ασχοληθεί με αυτό το μηχάνημα, έχει οδηγίες χρήσης στα ελληνικά, έχει 3 χρόνια εγγύηση και τεχνική υποστήριξη φόρο ζωής από την εταιρεία Μπολατίδης Group και από μένα. Είναι ένα μηχάνημα που είναι εύκολο, απλώς πρέπει να ασχοληθούμε 20 μέρες, 10 μέρες, δεν μπορούμε να το μάθουμε από την πρώτη μέρα. Πιο πολλοί που θέλουν να πάρουν ένα μηχάνημα, να πατήσουν ένα κουμπί και να βρουν ένα θησαυρό, εγώ τέτοια μηχανήματα δεν μπορώ να σας υποσχεθώ, να σας πουλήσω. Το πήρατε σήμερα, αυτά δεν δουλεύουν. Αυτοί είναι όλοι οι απατεώνες που σας λένε πάρτε ένα μηχάνημα και θα πατήσετε ένα κουμπί και θα βρείτε λίρες από 1 χιλιόμετρο, από 10 χιλιόμετρα, από το δορυφόρο, από τις μάγισσες, από τους μάγους, από τους φακίριδες, από όλους αυτούς. Θέλω να είμαι ειλικρινής. Σήμερα θα δούμε βήμα-βήμα πώς δουλεύει αυτό το μηχάνημα, γιατί αρχίνησα να σας κουράζω και εγώ να κουράζομαι. Θα σας εξηγήσω πως δεν χτυπάει εδαφικά πετρώματα και αν τα χτυπάει τα αναγνωρίζει. Με τον τρόπο που τα αναγνωρίζει ο χειριστής μπορεί να καταλάβει ότι το μηχάνημα είναι σε δύσκολο έδαφος, το οποίο έχει μεταλλεύματα, πετρώματα, δηλαδή αυτά είναι που βασανίζανε όλους τους χρυσοθύρες. Θα μείνω λίγο σε αυτό το κομμάτι, να μιλήσω λίγο περισσότερο, γιατί αυτό με ευχαριστεί, γιατί αυτό το μηχάνημα έχει την επανάσταση. Δεν χτυπάει άχρηστα αντικείμενα όπως είναι καρφιά, σύρματα, σίδερα, που βασανίζανε και αυτό το κομμάτι πολλούς χρυσοθύρες. Χτυπάει μη ευγενή μέταλλα και ευγενή μέταλλα, δηλαδή σιδηρούχα, μη σιδηρούχα. Τα μη ευγενή χωρίζονται στα σιδηρούχα. Μπορούμε να χτυπήσουμε όμως και μέταλλα, να το πούμε να μην χτυπήσει μέταλλα το οποίο έχει κάποια νούμερα. Να το κάνουμε να χτυπήσει μόνο ασήμι. Μπορούμε να το πούμε το μηχάνημα θα βαράζει μόνο ασημένια νομίσματα.
ή μόνο χρυσά νομίσματα και ασημένια. Αυτό θα γίνεται ως τους 40-50 πόντους. Όταν όμως αυτούς τους 40-50 πόντους είναι ένα μεγάλο αντικείμενο, ο χειριστής πάλι μπορεί να καταλάβει ότι όταν πάμε για coin, για νομίσματα, όταν έχει μια μεγάλη επιφάνεια, γι' αυτό πρέπει να έχει και λίγο μυαλό αυτός που χρησιμοποιεί ένα μηχάνημα που θα βγει έξω στην ύπαιθρο. Όταν είναι κάτι τέτοιο μεγάλο, θα το καταλάβει ο χειριστής από 1 λίρα. Εδώ θα έχουμε ένα μικρό μπιπ, θα το δείτε και στη συνέχεια που θα σας κάνουμε κάποια επίδειξη, με ένα μεγάλο αντικείμενο, γιατί θα έχει μεγαλύτερη επιφάνεια. Το καταλαβαίνουμε. Αν όμως αυτό είναι σε 1 μέτρο βάθος, θα έχουμε την ίδια άποψη με αυτό. Αυτό είναι ένα μεγάλο μυστικό που θα το δείτε για πρώτη φορά. Όταν είναι αυτό στο 1 μέτρο και το μηχάνημα σκάψουμε 30 πόντους και βάλουμε το μηχάνημα να χτυπάει, θα έχουμε μεγαλύτερη βέβαια λίγο επιφάνεια, θα καταλάβει ο χειριστής ότι έρχεται ένα έβριμα από μεγάλο βάθος. Δηλαδή έρχεται ένα αντικείμενο το οποίο μπορεί να είναι στο στυλ το βαρελάκι, στο στυλ αυτή της μεγάλης πέτρας της χαλαζιακής, που είναι μία πέτρα που διαπερνάει αυτό το μηχάνημα, αυτό το σκληρό όγκο, και θα βρούμε το αντικείμενο που θέλουμε. Δηλαδή θα βρούμε ένα έβριμα που θα έχει μέσα 1000 νομίσματα ή 2000 νομίσματα ή 500, όσα έβαλε ο ιδιοκτήτης που τα είχε πριν, και να μας τα χαρίσει και να τα βρούμε εμείς και να κάνουμε τη ζωή μας καλύτερα. Συνεχίζω να μιλάω και να σηκωθώ λίγο να σας δείξω μαζί με τον συνεργάτη μου. Θα σας συστήσω από εδώ το Γιάννη. Είναι ένας από τα παλιά μου στελέχη και ο ηλεκτρονικός καθηγητής, ο οποίος έχει αφιερώσει όλη τη ζωή του στους ανεγνευτές μετάλλων. Εγώ έχω μάθει αρκετά πράγματα από αυτόν, είναι σοβαρός και είναι αυτός που σας διορθώνει και σας επισκευάζει. Όλοι εσείς που πήρατε μηχανήματα από την εταιρεία Πολατίδης Group και τα στέλνετε, τα φτιάχνει εδώ το παλικάρι μου ο Γιάννης, έχει πάρα πολλή τεχνολογία και εγώ μαθαίνω από αυτόν, γιατί στο ηλεκτρονικό κομμάτι είναι κάτι ιδιαίτερο για όλη την ανθρωπότητα. Θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά μαζί να μαθαίνουμε το μηχάνημα και τις δυνατότητες που έχει το EBAT. Θα το ενεργοποιήσω. Αυτό θα ξεκινήσει τις αρχικές ρυθμίσεις του. Δεν χρειάζεται να κάνουμε κάποια συγκεκριμένη ρύθμιση τώρα για να μπορεί να εντοπίζει μέταλλα. Μόλις το ανάβουμε το μηχάνημα, ξεκινάει τη λειτουργία εντοπισμού. Το μόνο που έχουμε τώρα είναι να επιλέξουμε ένα πρόγραμμα διαχωρισμού, το DI3. Έχουμε απορρίψει μικρά νούμερα μέχρι και το 25 για να αποφύγουμε τα αντικείμενα όπως είναι καρφιά, θράσματα σιδήρου, σύρματα, μικρούς μη ευγενείς στόχους. Και απλά ψάχνουμε. Προσπαθώ να δω τι σήμα θα πιάσω και πώς μπορώ να ερευνήσω αυτό το σήμα παραπάνω για να πάρω πληροφορίες και όγκου και βάθους. Θα έχω πληροφορίες για το διαχωρισμό του μετάλλου, για τον όγκο του και για το βάθος. Όσο μιλούσε ο Γιάννης, εγώ έβγαλα τα αντικείμενα από το χέρι μου, διότι αν έχω μεταλλικά αντικείμενα, το μηχάνημα θα τα χτυπήσει. Δηλαδή, αν είχα το δαχτυλίδι στα χέρια μου, θα είχαμε ένα θόρυβο και στην οθόνη την ψηφιακή θα βλέπαμε κάποια νούμερα που αντιστοιχούν σε ένα χρυσό δαχτυλίδι. Το έχουμε σε απόρριψη, Γιάννη. Είναι απόρριψη μέχρι και το 25. Εσείς που παραγγέλνετε μηχανήματα από εμάς και ζητάτε να σας το βάλουμε σε μία ρύθμιση. Η τεχνική και όλο το team της εταιρείας Πολατίδης Group το βάζουν το μηχάνημα να μην βρίσκει καρφιά, σύρματα, σίδερα, και όταν θα το έχετε αποκλειστικά, το έχετε αγοράσει και είναι δικό σας αυτό το μηχάνημα, δεν θα χτυπάτε καρφιά, σύρματα, σίδερα, γιατί το έχουμε ενεργοποιήσει εμείς. Όποτε και να το ανοίξετε, είναι σε αυτή τη ρύθμιση. Μπορείτε όμως εσείς μετά να βάλετε τις δικές σας ρυθμίσεις, να βγείτε από αυτή τη ρύθμιση, να κάνετε μια ακόμα καλή ρύθμιση. Τι κάναμε εμείς, θα σας πει ο Γιάννης. Τι κάναμε ακριβώς, το πήγαμε στο 25. Πού το πήγες? Που κάναμε, ναι, ορίζουμε τις αρχικές ρυθμίσεις έτσι ώστε κάθε φορά που ανοίγει κάποιο το μηχάνημα να μην χρειαστεί να κάνει τα ίδια πράγματα. Μπορεί να βάλει το πρόγραμμα που του αρέσει με το διαχωρισμό και την ευαισθησία που αυτός επιθυμεί και να το αποθηκεύσει στη μνήμη. Από τη στιγμή που θα το αποθηκεύσουμε, ακόμα και να το σβήσουμε το μηχάνημα και να βγάλουμε τις μπαταρίες και να το ενεργοποιήσουμε μετά από πολύ καιρό, θα ξεκινάει με τις ρυθμίσεις που θέλουμε εμείς. Τώρα, στο πρόγραμμα που έχουμε το DI3 του διαχωρισμού, έχουμε βάλει το disk να είναι στο 25 για το λόγο ότι δεν θέλω να χτυπάει νούμερα αντικείμενα που του βγάζουν τιμή κάτω από 25, γιατί συνήθως είναι αυτό που λέμε επιφανειακή σαβούρα. Είναι σκουπίδια
Άρα δεν θέλουμε να ασχολούμαστε με το παραμικρό σημείο που θα πιάνουμε έξω στην έρευνα. Μια χαρά στα υποσυνεργάτες μου, γιατί πολλά αντικείμενα στο έδαφος είναι στους 5, 10, 15 πόντους. Τα έχουν χάσει κτηνοτρόφοι, ανθρώποι που προχωρήσανε πάνω σε αυτή τη γη, βρεθήκανε στην ύπαιθρο για τον ΑΒ μέρος, δεν ξέρω εγώ, χώρο, πώς βρέθηκαν εκεί, πήγαν μια εκδρομή, χάσαν κάποια αντικείμενα, τα μηχανήματα θα τα βρούνε, ο χειριστής μπορεί να τα απορρίψει. Ένα τέτοιο κομμάτι θα δουλέψουμε τώρα. Θα περάσουμε ένα κλειδί σιδερένιο που σας έχω δείξει σε προηγούμενα βίντεο. Τι θέλω να σας δείξω. Θα δείτε ότι δεν το βαράει. Είναι ένα κλειδί σιδερένιο, ένα ψαλίδι, ένα σίδερο, ατσάλι και πολλά ακόμα σίδερα, καρφιά, άχρηστα αντικείμενα. Δεν τα βαράει το μηχάνημα και όλα μαζί να τα βάλω, δεν τα χτυπάει. Διότι είπαμε το μηχάνημα να μην βρίσκει σαβούρες. Αν περάσω 5 δραχμές που το έχω δείξει αλλού, αυτό είναι νίκελ και χαλκό. Θα το χτυπήσει και θα δείτε ένα νούμερο. Γύρω στο 30-31. Αυτό έχει ένα νούμερο 30-31. Εγώ με το χειριστή μου όμως τώρα, επειδή πήγα σε αυτό το μέρος και έχω βρει πάρα πολλές τέτοιες νίκελ, 5 δραχμές, 10 δραχμές, δεν θέλω να τα βαρέσω και αυτά. Πάμε να μην τα βαρέσουμε. Θα προχωρήσει ο τεχνικός μου, θα σας πει τι θα κάνει. Δεν θα κάνει κάτι μαγικό που λέμε. Είναι κάτι πολύ απλό. Είχαμε τη ρύθμιση του διαχωρισμού στο 25, γι' αυτό και γι' αυτό το λόγο χτύπησε το νίκελ που ήταν στο 31. Αν το βάλουμε στο 35, θα κόψουμε και το στόχο που μόλις περάσαμε, το νίκελ. Το μηχάνημα, τι το κάναμε εμείς. Βλέπουμε έναν άνθρωπο ο οποίος είναι επικίνδυνος σε ένα μαγαζί. Στέλνουμε 2 παιδιά που είναι του καταστήματος, το λέμε παίρνε έξω. Θα κάνουμε και λίγο σάτυρα και καλαμπούρι για να το μάθετε μέσα σε παιχνίδι το μηχάνημα καλύτερα. Εσείς που το αποκτήσατε από την εταιρεία Πολατίδης Group και για εσάς που θέλετε να το αποκτήσετε. Τώρα βλέπετε τις 5 δραχμές, δεν τις βαράει, τις έχει πετάξει όπως και το ψαλίδι, όπως και όλα αυτά τα παλιοσίδερα. Και αν ακούσετε ένα τσικ, δεν θα δώσετε σημασία, γιατί το μηχάνημα είναι έξυπνο, πρέπει να σας βγάλει νούμερα. Τώρα, με περάσουμε τη χρυσή λίρα που δεν την κόψαμε, τη βαράει. Αν περάσω τις 5 δραχμές και τη χρυσή λίρα, θα βαρέσει μόνο το ένα. Χτυπάει μόνο τις λίρες, αυτό δεν το χτυπάει. Αν βάλω όμως ένα σήμι που το βαράει, και βλέπετε το βαράει ψηλά, 95, 93. Τώρα έχω ένα σημαίνιο και ένα χρυσό. Σου λέει Πολατίδη, εδώ κάτω αγόρι μου, βρίσκεται ένα σημαίνιο νόμισμα και μια χρυσή λίρα. Αυτό είναι το μηχάνημα του Πολατίδη, γι' αυτό δίνουμε και 20.000 ευρώ, όποιος μπορεί να το φτάσει στο 30%. Θα δείξουμε πολλά μυστικά για να καταλάβετε και μην ακούτε αυτές τους άπιους ανθρώπους που δεν μπορούν να το φτάσουν ούτε στον ύπνο τους. Έχουν χάσει στον ύπνο τους πάρα πολύ με αυτό το μηχάνημα και θα το χάσουν ακόμα περισσότεροι, γιατί όταν δεν βαράμε ένα τέτοιο ψαλίδι, τα άλλα μηχανήματα έχουν βαρεθεί να βγάζουν τέτοια σίδερα. Και βαράμε μόνο το ασίμι. Και ηχητικά. Έχουμε 98 τόνους. Μέχρι και 99. Μέχρι και 99 τόνους διαφορετικά για τα αυτιά να ακούσουμε τι είναι μέσα στη γη. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό. Παλιά είχε 3 τόνους. Τώρα έχουμε 99. Καταλαβαίνετε τι μιλάμε. Δεν μπορείτε να καταλάβετε. Όταν αυτά όλα τα άχρηστα τα αντικείμενα, τα έχω δείξει σε 100 βίντεο, αυτά εδώ όλα τα άχρηστα, δεν τα βαράει. Δεν τα βαράει αυτά όλα, δεν τα βαράει. Αυτό, δεν τα βαράει. Και τη λίρα τη μία τη βαράει. Παλιά αυτοί όλοι βαρούσαν αυτά εδώ τις σαβούρες. Κατάλαβες. Τώρα τι θέλω να πω. Όλα αυτά δεν τα βαράνε. Αν όμως οι λίρες είναι κρυμμένες μέσα σε μία κάσα με... Το βλέπετε αυτό το τενεκέ. Εδώ μέσα έχει λίρες. Το μηχάνημα θα το βαρέσει. Σου λέει Πολατίδη, εδώ χωράνε λίρες. Σε αυτά τα κολοστραβά σίδερα και καρφιά. Δεν χωράνε, γιατί έχει μυαλό. Αν όμως εδώ μέσα έχει λίρες ή έχει ψήρες ή έχει τρόφιμα ή έχει σφαίρες, αυτός που τα άκρυψε τότε μπορεί να βάλε εδώ μέσα 5 χάρτες. Να βάλε μια χεροβοβίδα. Να βάλε 1000 λίρες. Ή τα νομίσματα τα σημαίνια, το μηχάνημα θα το βαρέσει. Σου λέει Πολατίδη, εδώ μέσα χωράνε. Το ίδιο κι αν είναι μέσα σε ένα βλήμα.
Εδώ μέσα χωράνε όλα αυτά να τα βάλω. Γι' αυτό σας κάνουμε μάθημα, γιατί η ύπαιθρος είναι δύσκολη. Βλέπετε αυτό το χτυπάει. Γιατί σου λέει εδώ μέσα, Πολατίδη, χωράει. Αν βάλουμε ένα κεραμίδι, το βλέπετε αυτό. Δεν το βαράει. Και αν το βαρέσει, αυτό το μηχάνημα, μπορούμε να το κόψουμε. Κάτσε να δείξω κάτι ακόμα και μετά να πάμε σε αυτή τη λειτουργία, Γιάννη. Αυτό το σίδερο, πιο σίδερο από αυτό δεν υπάρχει σε όλο τον κόσμο. Γι' αυτό λέγεται και ένα παλιό σίδερο που σιδέρωνε όλοι οι παππούδες και οι γιαγιάδες. Το θυμούνται πολύ καλά και πιο νεαροί και στην ηλικία μου το έχουν δει σε σπίτια. Οι γιαγιάδες να σιδερώνουν με αυτό, με κάρβουνο. Ήτανε πόσα ρούχα είχαν οι ανθρώποι, αυτά που είχαν, τα σιδέρωνε. Ποιο σίδερο υπάρχει από αυτό? Όχι. Αυτό το χτυπάει όμως το μηχάνημα. Έχουμε δείξει που παίρνει λίρες. Τι θέλω να πω με όλα αυτά? Θέλω να σας δείξουμε κάτι που πρέπει να μάθετε εσείς που έχετε αυτό το μηχάνημα. Πώς να κάνετε τα εδαφικά για να τα κόβετε. Γιάννη, θα μου βοηθήσεις να πάμε λίγο στα εδαφικά να κόψουμε όταν έχουνε? Να πάρω και την πέτρα, λες, που έχει πιο πολύ μετάλλευμα. Θα είναι καλύτερα για να το καταλάβουνε. Μπορούμε να το ρυθμίσουμε σε διαφορετικά υλικά. Αυτή είναι μια σιδερόπετρα που έχει μεγάλη πυκνότητα σιδηροπυρήτη. Αυτή είναι μια σιδερόπετρα η οποία η πυκνότητα είναι τεράστια, όπως λέει και ο συνεργάτης μου. Βλέπετε, τη χτυπάει. Δεν τη χτυπάει. Τα έχουμε σε ακόψη. Ξεκίνα το λίγο. Όταν έχουμε απορρίψει εμείς τόσα πολλά πράγματα, τι θα κάνουμε τώρα εδώ? Θα το βάλω εσκεμμένα σε ένα πρόγραμμα All Metal που να μην κάνει καμία απόρριψη. Τώρα το μηχάνημα ουσιαστικά είναι ασυντόνιστο. Το έχουμε συντονισμένο στον αέρα και θα δοκιμάσουμε να περάσουμε ένα πέτρωμα που έχει μεγάλη ποσότητα στο ρηκτό μετάλλευμα. Ο συνεργάτης μου σας τα έχει πει πολύ καλά. Πολλά μηχανήματα που έχετε στα σπίτια σας, αυτά που πουλάνε στο εμπόριο, είναι σε αυτόν τον τρόπο. Είτε αγοράσετε τα μηχανήματα, όταν θα βγείτε έξω θα βαράτε αυτά εδώ. Βαράτε αυτά εδώ και ακούτε ή και σας κουράζουν. Γι' αυτό λέμε αυτό το μηχάνημα είναι διαφορετικό. Είναι ένα μηχάνημα πανέξυπνο που έχει ψηφιακή οθόνη, λογισμικό, μυαλό, απορρίπτει, βρίσκει. Τώρα όταν πάμε έξω και βρούμε αυτό το πράγμα, τι θα κάνουμε? Μπορούμε εύκολα να το απορρίψουμε. Αυτό είναι για ένα μωρό παιδί να το απορρίψουμε. Και άλλα μηχανήματα μπορούν να το κάνουν αυτό. Εμείς λέμε τι κάνει το δικό μας το μηχάνημα. Ο καθένας υποστηρίζει και επενεύει κάτι που έχει πολύ καλό. Και εγώ υποστηρίζω κάτι που είναι πολύ καλό και πολύ δυνατό, το οποίο βρίσκει θησαυρούς πραγματικά και έδωσε χαρά σε όλα τα μήκη του κόσμου. Και ιδιαίτερα στη χώρα μας στην Ελλάδα, γιατί υπάρχουν πραγματικοί θησαυροί κρυμμένοι και χαμένοι. Αυτό το μηχάνημα που άλλοι χειριστές είχαν κάτι δίσκους, κάτι παλιογκάρετ, κάτι άλλα παλιομηχανήματα, βασανιζόντουσαν. Και πήραν αυτό το μηχάνημα και πήρανε μεγάλη χαρά και άλλαξε η ζωή τους φτιάχνοντας καινούργια ζωή, καινούργιο τρόπο και αυτό το χόμπι μας θα γίνεται κάθε μέρα καλύτερα. Πάμε να το κόψουμε, Γιάννη, αυτό. Μίλα πώς το κόβεις. Θα το κάνω 3 φορές. Όταν είμαι ότινησίμα, μισό λεπτάκι. Αυτό που προσέχω εγώ σαν χειριστής είναι ότι ανέβηκε η μπάρα του mineral, του ορυκτού, που με προειδοποιεί ότι το σήμα που έπιασα προέρχεται από εδαφική ιδιομορφία. Τώρα μπορώ να κάνω είτε χειροκίνητη είτε αυτόματη ρύθμιση εδάφους. Εγώ θα κάνω την χειροκίνητη, όπου κάνω τη σκανδάλη προς τα μπροστά και του δείχνω σε ποιο πέτρωμα θέλω να κάνω συντονισμό. Έχουμε σκοντήσει, η σκαντάλη κάνει 2 κινήσεις. Μπορεί να πάει και μπροστά και όταν μετράμε το βάθος πατώντας προς τα μας. Τώρα την πατάμε προς τα έξω. Καταλάβαμε? Πάμε. Τώρα το κάνουμε μερικές φορές πάνω κάτω μπροστά στο ποινίο. Όταν κάνει beep σημαίνει ότι έχει πάρει τη τιμή. Μπορώ εγώ να το επιμείνω για να σιγουρευτώ ότι θα πάρει σωστή τιμή. Όταν κάνει 3 beep είναι τελειωμένο. Έχει πάρει τη τιμή 83, οπότε είμαι έτοιμος, έχω συντονιστεί σε αυτό το δύσκολο πέτρωμα που... Εσείς όμως που έχετε χρησιμοποιήσει κάποιες βέργες, όπως είναι αυτές εδώ πέρα που παίρνω εγώ 2 τυχαίες βέργες για να μην διαφημίσω κάποιες βέργες και που ο Πολατίδης διαφημίζει και τις βέργες, διαφημίζει και τα πάντα. Θέλω να διαφημίσω τη δουλειά που κάνω, το μυαλό που έχω, θέλω να είμαι ξεκάθαρος απέναντί σας, να είμαι διαφορετικός από όλους τους άλλους, διότι είμαι διαφορετικός, όχι θέλω να είμαι. Εσείς με κάνατε διαφορετικό. Με δώσατε πάρα πολύ χαρά που βρήκατε αντικείμενα με τα μηχανήματα.
Όταν σας οδηγήσουν τίποτα βέργες, τίποτα άλλα μηχανήματα αποστατικά σε ένα σημείο, θα πάτε με το ίδιο το μηχάνημα, το e-bat, θα το βάλετε εκεί πάνω. Αν είναι πέτρωμα θα το απορρίψει, αν είναι μέταλλο όπως είναι αυτό το κράνος, πάμε να το δείξουμε και σε ένα κράνος πάνω ότι δεν μπορεί να το κάνει. Σε κράνος μπορούμε. Σε περίπτωση που έχω πραγματικό στόχο από κάτω και δεν είναι εδαφική παρεμβολή, αν πάω να κάνω συντονισμό στο συγκεκριμένο σημείο, όσο έχω εγώ τώρα πατημένο το κουμπί. Όσο έχει πατημένο, τι έκανε. Πάλι σμπρώχνουμε τη σκαντάλη μπροστά και προσπαθάμε να συντονίσουμε όπως κάναμε στην πέτρα. Κοιτάξτε τη διαφορά. Δεν μας αφήνει. Δεν ακούμε αυτό το beep. Οπότε δεν μπορεί να κάνει ρύθμιση εδάφους, που σημαίνει το Κοιτάξτε όμως αυτό πώς την κάνει, όταν δεν είναι αληθινό. Το έχει κάνει ήδη μια φορά, μπορούμε να δοκιμάσουμε ένα άλλο. Αυτό το έχουμε κάνει, μπορούμε να κάνουμε το τούβλο. Το τούβλο. Πιο απ' όλα αυτό. Ναι. Γι' αυτό είσαι γάταρη και σε παραδέχομαι. Βλέπετε τι συνεργάτη έχω. Και ρυθμίστηκε, μου κάνει 4. Και έχει ρυθμιστεί. Δηλαδή, όταν έχεις τόσους καλούς ηλεκτρονικούς, έξυπνα παιδιά, επιστήμονες, καθηγητές, οι οποίοι από αυτούς μαθαίνουμε, δεν είναι κακό να πεις δεν ξέρω κάτι. Υπάρχουν και άνθρωποι που είναι καλύτεροι από μένα στον ηλεκτρονικό κομμάτι. Όσο και καλό ψαχτήρι να είμαι, όσα και χρόνια να αφιέρωσα, όταν έχεις μια λογική φωνή ήσυχη, ήρεμη, κατευθείαν το μυαλό σου μεγαλώνει. Θα έλεγα εγώ τώρα δεν γίνεται, θα φώναζα, θα ούρλιαζα. Για το τίποτα να χαλαστώ. Γι' αυτό δεν θέλουμε τοξικούς. Όταν εμείς ψάχνουμε για θησαυρούς, πρέπει να είμαστε ήρεμοι, ψύχρεμοι και πιο ικανοί. Γιατί αυτός που έχει το μηχάνημα, αυτός είναι ο δυνατός της παρέας. Τα εργαλεία κάνουν το μάστορα. Αυτός ψυχουλεύει και σκουπίζει τη γη και βλέπει ακριβώς τι υπάρχουν χαμένα αντικείμενα όπως είναι αυτό, αυτά. Θα τα απορρίπτουμε και εδώ μέσα βάζουμε 5 λίρες ή ένα κυβότιο λίρες, τις βρίσκουμε. Να με πεις ρε Πολατίδη, χτυπάει το σάπιο το κράνος. Αυτό το κράνος βρέθηκαν λίρες. Μέσα σε σιδερένια κυβότια βρέθηκαν λίρες. Μέσα σε πύληνα κυβότια βρέθηκαν λίρες. Τι θέλουμε να σας δείξουμε? Θέλουμε να σας δείξουμε πολλά πράγματα από τα οποία είναι καλά. Και συγγνώμη για κάποιο φίλο που το στεναχώρεσα και με είπε τα ασημένια νομίσματα που βρήκες Πολατίδη, τα έχεις καθαρίσει λίγο. Όταν τα βρήκα ήταν έτσι. Γιατί ήταν μέσα σε κουτί, δεν γίνονται μαύρα. Σε αυτά που βρίσκεται ένα-ένα, επειδή σκένε και τα σιτάρια οι αγρότες και τα χωράφια, κάποια έχουν μαυρίσει. Τα ασημένια που είναι μέσα στα κυβότια είναι έτσι. Και οι λίρες είναι έτσι. Δεν μαυρίζουν ούτε οι λίρες, ούτε από αυτά τα βίντεο που βλέπετε που κολλάνε με κεριά, γίνονται έτσι σαν σαχλαμάρα, αυτά είναι όλα ψεύτικα. Τα φτιάχνουν αυτοί οι επιτίδοι για να σας δείξουν ότι βρίσκουν αντικείμενο. Όταν θα τα βρείτε θα είναι έτσι. Θα στράφτουν οι λίρες, θα δαμποστεί, δηλαδή δεν γίνονται μαύρες οι λίρες. Ούτε τα σημαίνια εσείς ηλίθιοι, που άμα μου ξαναμιλήσετε και είστε και γατάκια, είστε και άνθρωποι που δεν ξέρετε, όταν θα βρείτε ένα μεγάλο έβριμα, ένα κυβότιο με λίρες, οι λίρες δεν γίνονται ούτε μαύρες, ούτε πράσινες. Ούτε τα σημαίνια νομίσματα, όταν είναι μέσα σε ένα κυβότιο, γίνονται μαύρα. Μπορεί να πάνε να μαυρίσουν λίγο, να πάρουν μια βρωμιά, όχι να χαλάσουν. Το ασίμι είναι πάντα άσπρο. Εκείνο που έχει πρόβλημα, φίλοι μου, είναι ο προύτζος, ο χαλκός που πρασινίζει. Όπως και τα σίδερα, αυτά τα κράνη που σκουριάζουν. Γιατί, βλέπετε, θέλω να σας δείξω το μηχάνημα και φεύγω λίγο από το θέμα για να σας προλαβαίνω, γιατί είστε πάρα πολλοί. Εκατομμύρια πλέον στο κανάλι του Πολατίδη, γιατί δείχνει πραγματικά βίντεο που τους χρυσοθύρες τους κάνει κάθε μέρα καλύτερους. Και τους αντιπάλους μου. Και αυτοί που είναι ανταγωνιστές. Και αυτοί μαθαίνουν μέσα από τον Πολατίδη. Μόνο Πολατίδη βλέπουν και αυτοί. Και γίναν λίγο καλύτεροι και άνθρωποι γίνονται καλύτεροι και ψαχτήρια. Γιατί δεν είναι μόνο να σας κάνω καλά ψαχτήρια, προσπαθώ να σας κάνω και λίγο πιο ανθρώπινους, να αγαπάτε τους συναδέλφους σας, γιατί όλοι είμαστε συνάδελφοι, είτε εμπόροι, είτε ψαχτήρια έξω στην Ύπαιθρο, όλοι θα είμαστε μια γροθιά για να πάει αυτό το χόμπι καλύτερα. Τι θέλω να πω? Η γη είναι ένα σώμα. Αυτό θα το σκουριάσει. Εσείς που με ρωτάτε, Πολατίδη, αν βρούμε ένα αντικείμενο πρέπει να το αφήσουμε 5 λεπτά άμα είναι αυτό το κράνος 100 χρόνια και έχει γίνει θρύψαλα, θα το αφήσει και αυτό. Γιατί η γη το έχει μολύνει, στέλνει τα δικά της μικρόβια για να το σκοτώσει.
Είναι ένα σώμα, ένας ζωντανός οργανισμός. Αλλήμον άμα δεν ήταν ζωντανή η γη, θα ήμασταν όλοι νεκροί. Θα ήμασταν πεθαμένοι. Αυτή μας δίνει ζωή, δύναμη και αγάπη. Η γη είναι πολύ καλό παιδί για μένα. Είναι η πιο όμορφη γυναίκα που γεννάει τα πάντα μέσα από τα σπλάχνα της. Βέβαια βοηθάει και ο μπαμπάς ο ήλιος. Τέλος πάντων, αυτό είναι άλλο κομμάτι. Και τι θέλω να πω. Ό,τι θα βρείτε στη γη, είτε ένα βαρελάκι με λίρες, είτε βρείτε ένα ντάφο, είτε βρείτε κάτι που είναι κλεισμένο για πολλά χρόνια, 500 χρόνια, 1000 χρόνια, 2000 χρόνια, 100 χρόνια, τα αφήνουμε ανοιχτό να πάρει τις δικές του καινούργιες αναπνοές, να γυρίσει ο αέρας μέσα σε αυτό το αντικείμενο, να σκοτωθεί. Και αν θέλουμε πιο γλίγορα να ξεβρωμίσουμε έναν τόπο, μπορούμε με το ενόπνευμα, δίνοντας φωτιά, έτσι σκοτώνουμε ό,τι είναι μολυσμένο. Αυτό το κάνουν αρχαιολόγοι, το κάνουν ανθρώποι που είναι σε μεγαλύτερο επίπεδο. Μην τολμήσετε να τα κάνετε εσείς. Πάρτε μερικές κουβέντες από τον Πολατίδη. Είμαι σε άλλο επίπεδο. Και σε σπηλιές δεν μπαίνουμε ποτέ. Μπαίνουμε όταν έχουμε το κατάλληλο εξοπλισμό. Έχουμε έναν άνθρωπο που έχει τεχνολογία, τεχνοδοσία και κοινοτομία και διαπεραστικά στα μάτια του το έχει κάνει άλλες 5 φορές ή 3. Δεν θα τολμήσετε να το κάνετε πρώτη φορά. Λένε του Φοβιτσκιάρη η μάνα δεν έκλαψε ποτέ. Σωστό. Όμως και του Φοβιτσκιάρη η μάνα δεν χάρηκε ποτέ. Πρέπει να κρατήσετε ισορροπίες, αυτό που έλεγε ο Αριστοτέλης, όλα με μέτρο. Ξεκινάω λίγο να προχωρήσω σε ένα άλλο κομμάτι, να δούμε το μικρό ή το μεγάλο ή να δούμε το βάθος. Αυτό το μηχάνημα μας μετράει ακριβώς το βάθος. Πάμε λίγο, Γιάννη. Μπαίνουμε σε ένα πρόγραμμα και θέλουμε να μάθουμε πόσο ακριβώς είναι ένα νόμισμα όταν βγαίνουμε για να βρούμε ένα coin. Να το εντοπίσουμε μία φορά και μετά θα το κεντράρουμε για να το βγάλει το βάθος. Έχω 54, οπότε είναι κάτι στο φάσμα του χρυσού. Πατάω το σκανδάλι και πιέζω μπροστά εμένα και σαρώνω σιγά σιγά για να δω το κέντρο του. Τώρα είμαι περίπου στα 30 εκατοστά. Όσο πλησιάζει στόχο στο πενίο, πέφτω στα 10, 9, 5. Τι κάνω, προχωράω εγώ τη σκαντάλη στο συνεργάτη μου και ο συνεργάτης μου βλέπει ότι ήρθα στους 10 πόντους, στους 20 πόντους. Στη γη δεν βγαίνει αυτό προς τα πάνω. Εδώ μπορώ να στο κάνω στον αέρα να το δείτε πολύ καλά. Τι κάναμε, κάνει 2 πράγματα. Βρίσκει το κέντρο του νομίσματος, μετράει και το βάθος. Πολύ ωραίο αυτό. Θέλουμε να δούμε όμως κάτι ακόμα. Αυτό το μηχάνημα, το μικρό με το μεγάλο. Θα πάρω 2 αντικείμενα στα χέρια μου. Θα πάρω ένα σημαίνιο νόμισμα για να είμαι πιο ξεκάθαρος και ένα κουτί. Θα περάσω πρώτα το μικρό, να το δούμε λίγο πόσο ήχο έχει. Πρώτα το βρίσκουμε. Βλέπετε, πάτα Γιάννη. Πατημένο. Το καταλάβατε. Πάμε στο δεύτερο να το καταλάβουμε καλύτερα. Βρήκαμε κάτι πιο μεγάλο. Το χτυπήσουμε μία φορά πρώτα. Πατάω. Ο συνεργάτης, αυτός που είναι ο χειριστής, δεν μπορούμε να σύρουμε τη γη, σέρνουμε το μηχάνημα. Καταλαβαίνει το μεγάλο με το μικρό. Πάμε μια φορά ακόμα για να το καταλάβουμε καλύτερα. Πατάω. Όχι, πρώτα το χτυπήσουμε. Τώρα πάτα. Το ρυθμό πρέπει να γίνετε καλοί στο έδαφος, να κάνετε το δικό σας δοκιμαστήριο, να ξέρετε πώς θα περάσετε το μηχάνημα από πάνω, στην επιφάνεια. Θέλω να δείξω κάτι ακόμα. Όταν θα έχουμε 2 αντικείμενα μεγάλα, θα ακούσουμε, πάμε λίγο έτσι, πρώτη φορά το κάνω αυτό, λες να γίνει. Πρέπει να γίνει όμως. Για πάμε. Το πατάω εξ αρχής. Όχι, πρώτα θα χτυπήσω 2 αντικείμενα. Πάμε τώρα πάτα. Πατημένο. Κρατάω εγώ περίπου την ίδια απόσταση. Βλέπετε. Κατάλαβε ο χειριστής κάτω στο έδαφος. Είναι 2 κάσες σε μια απόσταση περίπου η μία με την άλλη στο 1 μέτρο. Και είναι μεγάλα αντικείμενα. Άμα είναι 2 μικρά νομίσματα, πολύ μ' άρεσε αυτό. Ειλικρινά μ' άρεσε. Για να το δούμε αυτό που θέλω να κάνω. Όλα γίνονται με το μυαλό. Γι' αυτό εγώ γίνομαι καλύτερος. Και αυτοί που έχουν το ίδιο μηχάνημα, το είπατε να έρθουν να τα βάλουν μαζί μου, θα χάσουν. Τόσο μυαλό έχω. Είμαι πολύ καλός χειριστής. Πάμε, Γιάννη. Δεν πατάω, θα χτυπήσω. Χαίρομαι όταν παρουσιάζω ένα μηχάνημα που ακούει ό,τι το λέω. Πάμε πρώτα να τα χτυπήσω. Περίμενε. Είμαι λίγο μακριά. Πάτα τώρα. Και 90. Πάτα μου.
Καταλαβαίνω, είναι δύο μικρά. Είναι λίγο πέρδεμα στα μικρά. Όμως στα μεγάλα δουλεύει φανταστικά. Στα μικρά ο χειριστής πρέπει να το ξέρει καλύτερα. Πολύ μου άρεσε αυτό εδώ με τα δύο μεγάλα. Το ξανακάνω μια φορά. Αφού έχει γίνει τόσο ωραίο. Πάμε. Τα χέρια θα το δείχνεις. Πρώτα τα χτυπήσουμε. Πάμε τώρα πίσω έρχομαι. Καταλάβατε που έκανε ένα κενό και πήρε τ' άλλο. Τρομερό. Όταν βρήκα τα 3 κυβότια στις οξιές, 1, 2, 3. Κοιτάξτε, λίρες δεν είχαν. Σφαίρες βρήκα. Όμως πώς τα βρήκα ρε παιδιά, όταν θα βγαίνανε, δεν ξέραμε τι θα βγαίνανε. Γιατί μέταλλο, μέσα στο μέταλλο δεν μπορούμε να καταλάβουμε. Λέει ένας, υπάρχει ένα μηχάνημα Πολατίδη που μετράει και τις λίρες. Λέω ότι τις κάνει και κατάθεση. Είναι κάτι απατεώνες, τους δίνουν κάτι μηχανήματα και λέει έχει 4.000 λίρες μέσα. Ξέρουν και πόσες έχει. Τόσο κουτόχορτο τρώνε μερικοί και πάνε να αγοράζουν τέτοια μηχανήματα. Κουράστηκα και λίγο, κάτσα να πιω λίγο νερό. Πολύ χάρηκα με αυτό που έγινε. Λίγο να μιλήσω για και κάτι που θέλω να πω. Φίλοι μου χρυσοθύρες, εσείς εκεί έξω, ο Πολατίδης καλά σας τα λέει εδώ μέσα, είναι ένας έμπορας που θέλει να πουλήσει μηχανήματα. Βέβαια χαίρεται με αυτά τα εργαλεία που έχει, γιατί είναι φοβερό. Το eBay δηλαδή έχει κολλήσει τόσο πάνω μου που σκίζει. Δεν είναι τόσο εύκολο πατώντας το μηχάνημα εκεί έξω, θα έχει πουρνάρια, θα έχει χόρτα, βράχια, πέτρες, διάφορα αντικείμενα. Και όλοι θέλουμε να πάρουμε ένα μηχάνημα, να πατήσουμε το κουμπί, να πάμε να βρούμε τις λίρες. Ο πρώτος που θα τα αγόραζε θα ήμουν εγώ. Δεν θα είχε νόημα να σας πουλάω αυτό το μηχάνημα. Εγώ σας πουλάω το Μέση, που είναι ο καλύτερος ποδοσφαιριστής παγκοσμίως, ή ένας από τους καλύτερους, μέσα στη δεκάδα, άμα δεν είναι πρώτος, ή μέσα στην πεντάδα, για να μην νομίζετε ότι είμαι και Μπαρτσελώνα. Απλώς αγαπάω αυτόν τον ποδοσφαιριστή γιατί είναι λίγο διαφορετικός από τους άλλους παίχτες που παίζουν στην Μπαρτσελώνα. Και εκείνοι είναι καλοί και άλλοι παίχτες είναι καλοί, όπως είναι ο Ρονάλντο και άλλοι παίχτες σε όλο τον κόσμο. Πολύ καλοί. Τι θέλω να πω με αυτό. Όσο και καλός να είναι ο παίχτης, αν δεν είναι και η ομάδα καλή, μόνος του δεν μπορεί να πάρει ένα πρωτάθλημα. Πρέπει να υπάρχει από πίσω του ένα μαγικό σύνολο. Υπάρχουν άνθρωποι που ασχολούνται με αυτόν. Όπως και εγώ έχω άτομα που ασχολούνται με μένα και με φτάσαν να είμαι στην πρώτη θέση, διότι τώρα δεν είμαι μόνος μου. Έχω έναν πολύ καλό που τραβάει να κάνει βίντεο. Παλιά τραβούσαμε με ένα τηλέφωνο. Έχω ηλεκτρονικούς φοβερούς, διαφορετικούς και ξεχωριστοί παγκοσμίως πολύ καλοί. Τους ρωτάνε εταιρείες που κατασκευάζουν μηχανήματα να πάρουν γνώμες από άτομα που είναι δίπλα μου. Γιατί έχουν μυαλό, είναι σε ένα εργαστήριο και ξέρουν να κάνουν πάρα πολλά πράγματα. Έχουν χαλάσει χιλιάδες μηχανήματα, έχουν ανοίξει πλακέτες, έχουν δει πάρα πολλά μηχανήματα που στο εμπόριο είναι άχρηστα, να μην αγοράζετε από το ίντερνετ και ειδικά από κάποιες εταιρείες, γιατί δεν θα μου κάνετε μήνυση, γιατί σας είπα, σας έχω γραμμένο στα αρχίδια μου. Δεν θα πουλάτε εσείς μηχανήματα DEMEC αποστατικά με 3 κεραίες, με 8 κεραίες, με 20 κεραίες, 70 κεραίες, ραδιοφωνικό σταθμό δεν έχουμε. Ένα. Δεύτερον, δεν σας φοβάμαι, δεν σας υπολογίζω όσο εσείς είστε στημένοι να τρώτε τους Έλληνες. Όσο για κάποια καινούργια κουνελάκια που φύγαν από την κουνελώνα και ψάχνουν να γίνουν λαγοί, αφήστε τους να γίνουν λαγοί. Εσείς μην τους ακολουθάτε γιατί θα χάσετε χρήματα. Γιατί κόπηκε πάρα πολύ χρήμα μέσα από αυτούς τους καθηγητές που φτιάχναν το απόλυτο μηχάνημα να έχετε. Αυτοί που βρίσκαν από τους δορυφόρους, από τους medium. Πάρα πολλοί εσείς εκεί έξω. Σήμερα ήρθε ένας φίλος, καλός φίλος, έχει πάρει 3 μηχανήματα από μένα. Δεν μπορώ εγώ να επέβω πιο πολύ γιατί το λέω τι να κάνει, δεν με ακούει. Λέει μας πάνε όλα τα μηχανήματα τα ραβδοσκοπικά σε ένα σημείο που είναι 30x20. Και επειδή υπάρχει πάρα πολύ χρυσός, ακούστε, πάνεται ο χρυσός και δεν μπορεί να το χτυπήσουν τα μηχανήματα. Παιδιά, φίλοι μου, χρυσοθύρες, μην ακούτε αυτούς τους ηλίθιους.
Δεν διασπάται ο χρυσός, λέει, γιατί είναι πολύ και δεν μαγνητίζει και τι τους λένε, πού τους βρίσκουν αυτές τις λέξεις, τους τρελαίνουν. Αν περάσει το μηχάνημα και ψάχνουν τέτοια βαρελάκια, γι' αυτό έχω αυτό το βαρελάκι εδώ πέρα. Ήρθα να τον κόψω ένα κομμάτι από αυτό το καουτσούκ, να το βάλουν μέσα στις βέργες, να πάνε να ψάξουν τουλάχιστον να τα βρουν έτσι. Όταν υπάρχει αυτό το βαρελάκι, αυτό δεν σαπίζει ποτέ μέσα στη γη. Δεν σαπίζει με τίποτα. Διότι εδώ έχει μια σύριγγα που φεύγει ο αέρας. Όταν θα τα ρίχναμε με τα λεξίπτωτα, φεύγει ο αέρας. Μπορεί να σκουριάσει αυτό το αλμίνι, διότι αυτό το βαρελάκι μπορεί να μην έχει και λίρες, να έχει τρόφιμα, να έχει σύριγγες, να έχει πάρα πολλά. Ό,τι τέτοια βαρελάκια βρίσκεται, μην ενθουσιάζεστε και αρχίζετε να πυροβολάει ο ένας τον άλλο και σκοτωθείτε κιόλας και θα το ανοίξετε και θα είναι γεμάτο λίρες. Μπορεί να έχει κάτι άλλο μέσα. Και να ανοίξετε ένα σάπιο ντενεκέ και να είναι γεμάτο λίρες. Και να μην υπάρχει καθόλου ντενεκές, γιατί έχει σαπίσει από τη γη και να έχει μέσα και ένα θησαυρό. Καταλάβαμε τι θέλω να πω. Πάμε όμως να πούμε αυτό εδώ πέρα. Το μηχάνημα, όταν θα υπάρχουν είτε γκιούμια, είτε κράνη, είτε αυτά όλα τα αντικείμενα που έχω βάλει εδώ πέρα, θα τα χτυπήσει. Μέσα σε αυτά τα 4-5 κουτιά εδώ μπορεί να έχει λίρες. Εδώ να έχει λάδι εκεί την εποχή. Εδώ να είχε ένα παρχάτσι που να έχει χαρτιά. Εδώ να υπάρχει ένα σάπιο κουδούνι και μέσα να έχει κάτι ή να μην έχει. Δεν πάει να πει ότι βρίσκουμε στη γη είναι και γεμάτο λίρες. Ότι υπάρχουν λίρες χρυσές, πολλές στην Ελλάδα, είναι σίγουρο. Υπάρχουν ασημένια νομίσματα από τα αρχαία χρόνια ως σήμερα, υπάρχουν. Αυτές οι ερωτήσεις που έκανα προχθές και παίξαμε ένα σκέτς και συγγνώμη για μια λέξη που ήθελα να πω, εσείς που με βλέπετε είπα είστε ηλίθιοι, αυτοί που δεν με ακούνε ήταν να πω τη λέξη ηλίθιοι. Βέβαια δεν με έγραψε κανένας και γιατί με αγαπάτε πάρα πολύ. Η αγάπη σας είναι τεράστια απέναντί μου, όχι μόνο από την Ελλάδα, από όλο τον κόσμο και ειδικά από τους Έλληνες που ζουν στο εξωτερικό, είτε στη Γερμανία, οι Έλληνες της Κύπρου, οι Έλληνες της Αυστραλίας, της Αμερικής, παντού. Τόσο τεράστια αγάπη. Μου λέει ένας πες και για εκείνο το κράτος και συγγνώμη όλους που τους ξεχνάω που ζείτε έξω, από τον Καναδά ως παντού. Έρχονται στο μαγαζί μου κάθε μέρα να με συναντήσουν, να με δουν από κοντά, να με σφίξουν στα χέρια τους. Πάρα πολύ. Προσπαθάω να μην τους εκθέσω, να μην κάνω βιντεάκια μαζί τους γιατί είναι επώνυμοι. Είναι άνθρωποι της πολιτικής, μέχρι και οι γερουσιαστές από την Αμερική. Θα δείτε τις επόμενες μέρες ένα βίντεο που ήρθαν από την Αμερική. Γιατί είναι άνθρωποι που ασχολούνται με το χρυσό. Είτε είναι ένας γιατρός που ψάχνει χρυσό, είτε ένας αστυνομικός, είτε ένας κτηνοτρόφος, ένας αγρότης. Είμαστε άνθρωποι της ελπίδας. Γιατί με αυτό το μηχάνημα ονειρεύεσαι ότι μπορεί να αλλάξει η ζωή σου με ένα μπιπ. Έχεις ακούσει μια ιστορία εκεί πέρα, έχει 7 κάσες λίρες. 2 κάσες λίρες. Σε αυτό το παλιό το σπίτι βρήκαν λίρες. Σε εκείνο το μέρος βρήκανε λίρες. Θα σας πω μια αληθινή ιστορία. Σήμερα. Πώς βρέθηκαν λίρες. Πάει μια μπολντόζα σε ένα χωριό. Εκεί είχαν υποψίες ότι έχει λίρες. Έστελνε η μάνα, τα 2 τα παιδιά της και τη λέγανε σκάψτε εκεί πέρα θα βρουν λίρες. Αυτά σκάβανε. Ήταν ένας χώρος περίπου 3x2. Σκάβανε 60 πόντους, πετούσαν τα χώματα εκεί που ήταν οι λίρες. Μετά σκάβανε, δεν τα πήρανε. Ξεκίνησε η μπολντόζα να ξεμπαζώσει αυτό το μέρος, να το χαμηλώσει λίγο πιο κάτω. Τις βρίσκει τις λίρες, τις αρπάζει ο μπολντοζιέρης και φεύγει. Ορμάνε αυτοί εκεί στο χωριό χαμός. Αληθινή ιστορία. Αρπάζουνε τις λίρες, κάναν 200 λίρες, 300 πήραν αυτοί. Έγινε ένας χαμός. Ήρθε η αστυνομία που ήταν στο διπλανό χωριό. Δεν είχε αυτό το χωριό αστυνομία. Έρχεται η αστυνομία εκεί, τους κάνουν ανακρίσεις. Κάποιοι ηλίθιοι από αυτούς δώσαν τις λίρες. Μερικοί δεν τις δώσανε. Ποιοι είναι αυτοί. Πάνε στον μπολντοζιέρη να πάρουν τις λίρες. Του λένε τις πολλές τις πήρε αυτός. Οι ρουφιάνοι πάντα υπάρχουν. Ο μπολντοζιέρης του λένε γιατί έφυγες. Παράτησες εκεί και έφυγες, πήρες τις λίρες. Το ανακρίσεις, τον κάνουν. Αυτό μετά από 3 μέρες εμφανίστηκε. Τους λέω εγώ είχα αφήσει το πετρογκάζα ανοιχτό και αντιναζόταν το σπίτι. Πήγα να φάω. Και επειδή το θυμήθηκα, πήρα την μπολντόζα να πάω. Δεν την άκουσε στο σπίτι μου. Μα πήρε τις λίρες. Εγώ δεν βλέπω τίποτα. Ολόκληρο μηχάνημα. Μπορεί να δει εσύ μια λίρα, το λέει. Τον αστυνομικό. Ο αστυνομικός δεν μπορούσε να τον κάνει τίποτα. Όσο και να τον κάνει ανάκριση. Δικές του ήταν οι λίρες του αστυνομικού. Ο αστυνομικός παίρνει το μισθό του από το κράτος. Αυτός από πού θα πάρει το μισθό του και γιατί να πάει να τον πάρει τις λίρες. Τι έκανε. Ποια είναι η παράβαση.
Μήπως ήταν του μπαμπά του αστυνομικού, μήπως ήταν της μαμάς του, μήπως ήταν της γιαγιάς του. Αυτός τις βρήκε δικές του, αυτού είναι. Αυτός που τις έκρυψε, μήπως ξέρει ποιανού ήτανε. Έκανε κάποια παράβαση, κύριε αστυνόμε. Εσείς όμως με τα λαμόγια να τα πάρετε τις λίρες και να τις κάνετε δικές σας. Σιγά μην τις δίνετε στο κράτος. Ψάχνετε τους χαζούς. Καλά σας κάνουν. Μην τους δίνετε ούτε μία λίρα. Ο Χρόνης μιλάει. Δεν μιλάει ο Γιώργος. Πάω να μιλήσω εγώ τώρα. Μια χαρά σας τα λέει ο Χρόνης. Αυτός είναι πολύ μάγκας. Δεν τον πιάνει κανένας. Σε αυτά τα θέματα είναι πρώτος. Γιατί τα κάνει νύχτα όλα, τα τρώει, τα κάνει κανένα εργοστάσιο, κάνει κανένα ξενοδοχείο, ζει όμορφα. Για ζήσουν αυτοί καλά, κάνουν από 2 ξενοδοχεία και εγώ πάλι θα πάω στο χωράφι να τσαπίζω δέντρα. Ξεχάστε το, κύριε, πάντε μόνοι σας. Φίλοι μου Χρυσοθύρες, γυρνάμε λίγο στο θέμα γιατί με πιάνει ένταση, γιατί με πιάνει αλήθεια, γιατί έχει γίνει αυτό. Αυτά που σας λέω είναι αληθινές ιστορίες. Δηλαδή, έχω τόσες χιλιάδες ιστορίες, κάθε μέρα με λέτε ιστορίες, εσείς με ξέρετε καλά. Και τα μοιράζομαι. Κάποιοι που λένε, φτιάξαν μηχανήματα στην Ελλάδα μειωμένης απόδοσης. Παλιά υπήρχε αυτό, τώρα έχει σταματήσει. Ξέρεις, κάνουνε, λέει, γιατί η Ελλάδα είναι γεμάτο αρχαία. Και ξέρει το εργοστάσιο να κάνει εκείνο, να κάνει τ' άλλο. Τι είναι αυτά εδώ πέρα, ρε. Μην τρώτε κουτοχόρτο, ρε. Μην ανοίγετε πολύ το ίντερνετ. Να μου πεις, από εκεί μέσα σε έμαθε όλος ο κόσμος. Με έμαθε όλος ο κόσμος γιατί είμαι αληθινός. Δεν είμαι ψεύτης και αυτοί που με πάνε κόντρα είναι εξαδέλφια αυτών που έχουν μαγαζιά. Αυτών που είναι παιδιά των καθηγητών που τρώγανε τζάπα και δεν πήγαιναν να δουλέψουν και να του φραπέ. Είναι αυτοί τα σαπιομέντιουμ, είναι αυτοί οι τραπεζίτες οι ηλίθιοι που ντεμέ και θα βρείτε λίρες φτηνές από την τράπεζα. Στην τράπεζα τις πληρώνετε πολύ πιο ακριβά. Όποιος βρίσκει λίρες και να παίρνετε παλιά κομμάτια. Όποιος θέλει να αγοράσει λίρες, να χαρίσει σε γάμους, να πάρει παλιά. Άσχετα τι λέει ο πωλατής. Ο πωλατής δεν φοβάται κανέναν. Ξέρετε γιατί δεν φοβάται? Η αλήθεια δεν φοβάται το ψέμα. Αυτοί είναι ψεύτες, έχουν μικρά πόδια πύληνα και πέφτουν μέσα στις τρύπες που ανοίγουν και δεν καταλαβαίνουν. Μα προσπαθάνε, κοιτάξτε λίγο στο ίντερνετ όταν αναβάζω βίντεο. 40 από τα ίδια χτυπάνε και μετά τα βγάζει το ίδιο το ίντερνετ και ξεφτυλιστήκανε. Οι ξυπόλοιτοι να είναι. Ο Καραγιώζης έχει και αξία γιατί είναι ελληνικό ωραίο θεατράκι. Και παίζει και σατυρίζει και κάνει. Αυτοί και σάτυρα δεν ξέρουν και κουλτούρα δεν έχουν και είναι και χαζοί. Γιατί να μην βοηθήσουμε όλοι μαζί τους Χρυσοθύρες? Γιατί να τους οδηγήσουμε στην καταστροφή? Εγώ θα πάω να ψάξω για λίρες στο βουνό η ώρα 2 το βράδυ και θα φοβηθώ την αστυνομία? Είστε χαζοί. Πού πατήσει αστυνομικός εκεί πάνω, άμα έχει κόλλας έρθει? Ο Χρόνης δεν φοβάται. Ο Χρόνης πάει, δεν πάει ο Γιώργος. 3 η ώρα εγώ θα είμαι στο μαύρο δάσο στο βουνό και θα έρθει αστυνομικός. Ρε, 1.000 ευρώ να το δώσεις δεν έρχεται. Κλάνει μέντες. Κλανιάκ Ρε, σας τα λέω εγώ με εμπειρία, ρε. Σας έχω δείξει τα πάντα, ρε. Τουλάχιστον άμα πεθάνω θα πω ότι μίλησα στον ελληνικό λαό και στους φίλους μου, τους Χρυσοθύρες και σε όλους. Και γιατί δεν έρχονται στα σεμινάρια που κάνουμε? Γιατί δεν πατάει κανένας από αυτούς που τα ξέρουν όλα? Κρύβονται σαν τις κατίνες μέσα στα περίπτερα, σαν μια μπαμπόγρια. Ρε, άντε από εδώ τις κολοκυθόπιτες να με. Ούτε για σιρβάν στα ποντιακά. Ξέρετε πει σιρβάν στα ποντιακά? Δεν ξέρετε. Είναι μια ωραία σούπα, ελαφριά. Τουλάχιστον την τρως και λες τρώω σιρβάν. Αυτοί δεν ξέρουν και να κάνουν και σιρβάν. Ξέρετε πώς γεννήθηκε ο διάβολος, Πώς γεννήθηκε, ξέρετε? Θα σας πω εγώ πώς γεννήθηκε ο διάβολος. Ο Θεός έφτιαξε όλο τον πλανήτη. Έφτιαξε ανθρώπους, έφτιαξε τα πάντα, έκανε εκείνα, τα έκανε όλα. Αφού έφτιαξε, έφτιαξε και ένα που δεν ήξερε τι ήταν, λέει ας το φτιάξω. Και ήταν ο διάβολος. Σου λέει τι έφτιαξε αυτός, ό,τι λέω εγώ πάει ανάποδα. Είναι ο διάβολος. Ό,τι ανάποδα. Σκέφτηκε. Τι να κάνω, πώς να τον νικήσω αυτόν? Μετά πήγε έφτιαξε τον Έλληνα. Και ο Έλληνας νίκησε τον διάβολο. Έτσι είναι οι Έλληνες. Οι Έλληνες έχουν πολύ δύναμη. Και το διάβολο μπορούμε να νικήσουμε όταν είμαστε ενωμένοι, ειλικρινείς και άνθρωποι υγιεινοί με καθαρή σκέψη. Και όχι τοξικοί. Κάτι να πούμε ακόμα, Γιάννη, για το μηχάνημα, γιατί μου άρεσε πάρα πολύ να χαλάρωσα κιόλας, ξεκουράστηκα. Και να μην τρώτε πολύ, να μην παχαίνετε. Εγώ έχω παχαίνει. Είναι θέμα και χρόνου να χάσω αυτά τα κιλά. Έχω κάνει πάρα πολλές προσπάθειες, πάρα πολλές δίαιτες. Δεν τα καταφέρνω, δεν είναι εύκολο. Γιατί νομίζετε ότι θα πατήσουμε ένα κουμπί και θα φύγουν τα κιλά. Θα πατήσουμε ένα κουμπί άμα πίνει κάποιος και σταματάει το ποτό. Ένας που καπνίζει, πατάμε ένα κουμπί και σταματάει, ξέρω εγώ, το τσιγάρο. Ή ένας που παίζει τζόγο. Αυτές λέγονται ανομαλίες και είμαστε άρρωστοι. Εγώ είμαι ένας άρρωστος
Δεν έχω ούτε πουτάνες, ούτε καζίνα, ούτε ναρκωτικά, ούτε τσιγάρα, τίποτα. Έχω με το φαγητό. Έκοψα βέβαια το τσιγάρο, πήρα 10-15 κιλά, είχα και τα κιλά, όμως θέλει προσπάθεια και ψυχική δύναμη. Να το πιστέψω και να το παλέψω. Το παλεύω 5 μέρες, έρχονται αυτά μπροστά μου. Έρχονται, αυτός ο διάβολος έρχεται. Θέλει τον χρόνο τον Έλληνα να νικήσει τον διάβολο, καταλάβατε. Έτσι είναι η ζωή. Κάτι άλλο θα μου πεις, Γιάννη? Για αυτό το βίντεο νομίζω είπαμε αρκετά. Θα κρατήσουμε κάτι και για τα επόμενα βίντεο. Σε αυτό το βίντεο δείξαμε όσα μπορέσαμε. Είναι λίγο διαφορετικό, παρόμοια με τα άλλα, γιατί το μηχάνημα είναι το ίδιο, το EBAT. Είναι όπως και στα άλλα βίντεο πολύ δυνατό. Δεν χτυπάμε καρφιά, σύρματα, σίδερα. Εσείς που θέλετε να το αποκτήσετε από την εταιρεία Polatidis Group. Έχουμε για λίγες μέρες ακόμα το πακέτο με τα 3 ποινία. Σας δίνουμε ένα pick pointer δώρο μεγάλης αξίας, ένα τσαλένιο μαχαίρι που δεν μπορείτε να το βρείτε στην αγορά και άλλα δώρα, φορτιστές αυτοκινήτου, τα σάκο μεταφοράς, και μπείτε στο site να δείτε πόσα πράγματα δίνουμε αγοράς με αυτό το μηχάνημα. Μπορείτε να το βρείτε και με 1.000 ευρώ, το βρείτε και με 700. Δεν θα είναι ποτέ το ίδιο μηχάνημα, δεν θα είναι εγγυημένο με 3 χρόνια εγγύηση, να έχει τις δυνατότητες που κάνει αυτό το μηχάνημα. Υπάρχουν μηχανήματα που πουλάνε μέσα στο διαδίκτυο που δεν είναι ποτέ τα ίδια. Είναι από ανθρώπους, αγοράζοντας ένα ζευγάρι, νομίζετε ότι παίρνετε τα καλύτερα παπούτσια από αυτούς τους μαύρους, ότι είναι Adidas, δίνοντας 10 ευρώ ή 20 ευρώ, ενώ αυτά κάνουν η πραγματική τους αξία 70, 80, 100 ευρώ. Αυτοί είναι μαϊμούδες, απατεώνες, και τα ρούχα τους και οι άνθρωποι μοιάζουν με μαϊμούδες. Αν με πεις τώρα γίνεσαι ρατσιστής. Όχι, δεν γίνομαι ρατσιστής. Όποιος κάνει αυτή τη δουλειά και πουλάει μαϊμού, είναι και αυτός ο ίδιος μαϊμού. Όποιος κατηγοράει κάποιον χωρίς να το γνωρίζει, να βουτάει τη γλώσσα μέσα στο μυαλό του, όχι μες στην τουαλέτα, να μιλάει μόνο με σκατά, γιατί κακίες και βρωμιά, να μιλάει λίγο με ειλικρίνεια, να βάλει το μυαλό του, να σέβεται τους παλιούς χρυσοθύρες, να σέβεται τον Polatidis, και όχι μόνο τον Polatidis, και όποιοι είναι στο επίπεδο του Polatidis, γιατί εγώ είμαι ο Metal Detector και ο Gold Detector, που αφιέρωσα εργατικές ώρες ψάχνοντας για θησαυρούς, φτιάχνοντας το μεγαλύτερο κατάστημα στην Ευρώπη με ανεγνευτές μετάλλων και παγκοσμίως, που κλέβουν πάρα πολύ από τον Polatidis, και τώρα το όνειρό του πραγματοποιείται. Τα επόμενα 2 χρόνια θα δείτε, φίλοι μου Έλληνες, και να χαίρεστε με αυτό, ένα από τα μεγαλύτερα συγκροτήματα που θα έχει σχέση με ανεγνευτές μετάλλων, με πετρώματα, με εδαφικά, με καθηγητές, με πανεπιστήμια. 6 χώρες ασχολούνται με μένα, γιατί δεν είναι μόνο να βρούμε αντικείμενα από τη γη. Η γη την έχουμε φτάσει ούτε το 10% να φτιάξουμε χημεία και να πάρουμε τις δυνατότητες που έχει, είτε πετρώματα, είτε αυτά που δεν έχουμε ανακαλύψει. Το 90% αυτοί οι τρομεροί επιστήμονες σε όλο τον κόσμο δεν ξέρουν τι κρύβει η γη. Δεν θέλω να μιλήσω περισσότερο, θα εκτεθώ και κινδυνεύω από ανθρώπους που δεν θέλουν να με προστατεύσουν. Γιατί άμα γίνει χημεία με πετρώματα, φτιάχνουμε τεράστια πράγματα. Κάποιοι που είναι μεταλλιολόγοι, που ασχολούνται με αυτό, οι γη δεν έχουν ανακαλύψει 1%. Για κάποιους πολύ προχωρημένους μπορεί να έχουν φτάσει στο 10%, με μεγάλη επιφύλαξη, λέω το νούμερο. Γιατί ζουν πάρα πολλά πράγματα μέσα στο έδαφος, και άμα κάνουν αυτά σύμπραξη, αλλάζουν τα πάντα στο έδαφος. Γιατί η γη θα μείνει για εκατομμύρια χρόνια ακόμα, θα τη δουν χιλιάδες μάτια, θα σβήσουν, θα απορροφηθούν μέσα σε αυτή τη γη, θα τους χωνέψει, και εμείς έχουμε ένα καλό καλοκαίρι, να έχουμε πολύ τύχη, φίλοι μου χρυσοδύρες. Ακούστε τον Polatidis τι λέει, μιλάει μεγάλες αλήθειες, θα έρθει σε περισσότερα βίντεο, θα δείξουμε και από την Ήπεθρο που το ζητάτε πάρα πολύ. Ένα μεγάλο συγγνώμη άμα δεν μπόρεσα να βγω ακόμα έξω για τον ΑΒ λόγο. Θα δείτε βίντεο που έχουμε φτιάξει, απλώς είμαστε ακόμα στην έρευνα, και η ομάδα μου και οι άνθρωποι που με έχουν εμπιστευτεί και κάνουμε αυτές τις έρευνες, δεν μπορώ να σας δείξω, γιατί θα έρθω σε δύσκολα και δεν θέλω να στεναχωρέσω κάποιους ανθρώπους, γιατί εκεί μπορεί να κρύβεται ένας θησαυρός. Από μένα και από όλη την ομάδα, να έχουμε ένα όμορφο καλοκαίρι, και από το φίλο μου τον Γιάννη. Γεια σας. Υγεία και τύχη, εγώ εύχομαι. Η υγεία και τύχη είναι το καλύτερο. Αυτόν τον καιρό θέλουμε υγεία, τύχη, όμως δεν φτάνει μόνο αυτό. Θέλουμε και χρήματα, θέλουμε και χαρά, και πάνω απ' όλα τρέλα. Γεια σας.